στο εξωτερικό, κάτι που στην Ελλάδα ευελπιστούμε θα έρθει σε 3-4 χρόνια από τώρα. Σε 3 με 4 χρόνια θα έρθουν και αυτές οι αλλαγές στην Ελλάδα. Θα το δούμε παρακάτω, να τώρα σας δώσω ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή στις περισσότερες εταιρείες στην Αμερική υπάρχει το lunch break, το οποίο είναι 1,5 ώρα. Οι υπάλληλοι μπορούν να έχουν κάποια δραστηριότητα εντός της επιχείρησης. Κάποιοι επιχειρηματίες βάζουν σπα. Άλλοι επιχειρηματίες έχουν όργανα γυμναστικής, δηλαδή γυμναστήριο. Αυτό το κάνει μια εταιρεία, είναι μια μεγάλη εταιρεία διαφημιστική στην Ελλάδα, MOLT. Έχει γυμναστήριο δηλαδή για τους υπαλλήλους που κάνουν αυτό, το να ξεδίνει κάποιον και να προάγεις μια υγιεινή ζωή και το άγχος, το φόρτο εργασίας, την μία με 3, του δίνει περισσότερη όθηση να γυρίσει στο γραφείο του, να έχει απαλλαγή από κάποια τηλέφωνα, από μια δύσκολη μέρα και να αποδώσει καλύτερα. Δεν ξέρω αν εσείς είχατε αυτή την άνεση, ήσασταν περισσότερο ικανοποιημένοι. Αυτό προσπαθούν και πρέπει να λύσουν οι ανθρώπινοι πόροι. Κάτι το βράδυ. Θεωρώ ότι ένας επαγγελματίας και ένας πραγματικός επαγγελματίας, όχι τον ανθρώπινο πόνο, οποιοδήποτε από εμάς που εργάζεται, δεν είναι και με το ρολόι. Δηλαδή, αν το ωράριο μας είναι 9 με 5 και ένας πολύ καλός πελάτης μας πάρει στις 5 παρα 5, δεν μπορούμε να τον αφήσουμε, γιατί έχω ένα κέρδος και εγώ, ασφαλώς που τον διαχειρίζομαι, σαν λογαριασμό, αλλά και η επιχείρηση. Στην άλλη περίπτωση, το lunch break είναι κάτι δεδομένο και είναι μέσα στο 8ωρο. Είναι μέσα στο 8ωρο. Γι' αυτό λέω ότι είναι πολύ σημαντικό να αναπτύξει και να προσδιορίσει ακριβώς την εργασία. Η σύμβαση στο εσωτερικό αναγράφει αυτά τα πράγματα. Θα δούμε παρακάτω κάποια σύμβαση. Όπως επίσης στο εξωτερικό υπάρχει και complaint form. Δηλαδή ο υπάλληλος τον ενοχλεί κάποιος τέλεχος της επιχείρησης. Δεν ξέρω, μπορείτε να το δείτε, αλλά είναι λίγο πιο μπροστά. Ακριβώς. Να γράψει κάποιος ποιος τον ενοχλεί ή για ποιο λόγο δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα μέσα σε μια επιχείρηση. Πάει αυτόματα στους ανθρώπινους χώρους στη διοίκηση και εξετάζει τις δύο πλευρές τέλος πάντων μέσα στη δουλειά. Μπορεί να δημιουργηθεί μια διαμάχη, όλοι το έχουμε ζήσει. Ή τουλάχιστον όσοι δεν εργάζεστε λόγω νεαρού της ηλικίας, θα το βιώσετε. Αυτό όμως στο εξωτερικό κάνει σε φόρμα παραπώνων, πώς μπαίνεις σε ένα μαγαζί με τρόφιμα και δεν σου άρεσε, και από εκεί και πέρα το λύνει το θέμα η διοίκηση. Και αυτό πρέπει να γίνεται, αυτό είναι το σωστό. Γιατί αυτό είναι και το αξιοκρατικό και το δίκαιο. Διαφάνεια, ωραία λέξη. Ωραία λέξη. Στην Ελλάδα, το δούμε και στις αξιολογήσεις, υπάρχει. Γιατί γελάτε? Δεν υπάρχει διαφάνεια.